Γιάννη! Ξαναρίξ' τον κάτω, ξαναρίξ' τον κάτω. Ρε μαλάκα, πιάστε το ρε μαλάκα. Σήμερα γιορτή Πασχάλια. Μαλάκα να χτυπήσει. Έλα, το πάνω ρε μαλάκα, ξεκολλάζει. Να σου ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, σύνεχε ρε μαλάκα. Τίποτα έγινε ρε μαλάκα. Πού το τηλέφωνο, το δακρύσα. Η άλλη καρδούλα τραβάει βίντεο, τις βλέπεις.